ακόμα και ένα ζωντανό που βγάζεις από την Πάτρα χωρίς πολύ ήχο τριγύρω και μπορείς να μας ακούσεις και να μας μιλήσεις και να σε ακούσουμε και εμείς κανονικά. Λοιπόν, ευτυχώς. Βεβαίως, να σας πω ότι η διασκέδαση, καθώς ερχόμουν για τη ζωντανή σύνδεσή μας, καλά κρατεί ακόμα και τώρα, ακόμα και τις πρώτες πρωινές ώρες. Χθες, σε αυτό το σημείο που βλέπουμε, χιλιάδες ανθρώπων, νέων ανθρώπων και όλων όσοι αισθάνονται νέοι, παρήλασαν εδώ στη μεγάλη νυχτερινή ποδαράτη παρέλαση. Να σας πω ότι 30.000 καρναβαλιστές πλαισίωναν τα 138 πληρώματα του κρυμμένου θησαυρού. Για μια ακόμα φορά η Πάτρα πρωταγωνίστησε. Ο κόσμος ήταν αρκετός, βοήθησε βεβαίως και ο καλός καιρός του καρναβαλιού. Η πολιτική σάτυρα, να πούμε ότι για μια ακόμη φορά κυριάρχησε και η οικονομική κρίση. Τα άρματα που ξεχωρίσαμε ήταν αυτό το μεγαλειώδες και φαντασμαγορικό άρμα του Πέτρου του Βριώνη, ο βασιλιάς Καρνάβαλος, που πάνω του υπήρχαν οι δύο κόσμοι. Αυτός του εύπορου βορρά και ο άλλος του φτωχού νότου. Ήταν επίσης, ξεχωρίσαμε το τέρας της Τρόικας, την εξάρτηση της Ελλάδας, ενώ από τα γκρουπ ιδιαίτερη εντύπωση μας έκαναν το Χαράτσι μπαίνει και ο ύπνος μας παίρνει, Μέρκελ ξέρεις από Βέσπα, Μίστρος Καν κτλ. Να σας πω ότι τη συνεργεία του Δήμου, οι εργάτες καθαριότητας έχουν ξεκινήσει τη δουλειά από το πρωί και εμείς, καθώς ερχόμασταν εδώ, συναντήσαμε κάποιους καρναβαλιστές και είναι από το γκρουπ, όπως θα μας πει ο αρχηγός τους. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Καλημέρα, χρόνια πολλά. Είμαστε οι Πιερώτοι της Ξερόλακας. Τι σημαίνει αυτό, για πείτε εδώ. Ξερόλακα είναι η χωματερή εδώ στην Πάτρα, η οποία από το 2007 παραμένει κλινικά νεκρή. Και με τον τρόπο αυτό τα παιδιά σατυρίζουν. Σατυρίζουμε ένα πρόβλημα της τοπικής κοινωνίας και τι άλλο να κάνουμε, δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα άλλο. Να το σατυρίσουμε, γιατί το καρναβάλι είναι σάτυρα. Χθες το βράδυ παρήλασαν τα παιδιά αυτά που είναι δίπλα σου. Βεβαίως και παρήλασαν και δεν έχουν κοιμηθεί καθόλου. Έχουμε ξεμείνει κιόλας εδώ. Στις 2.30 το απόγευμα, μετά το μεσημέρι, θα ξεκινήσει η μεγάλη παρέλαση των αρμάτων και των πληρωμάτων. Πώς θα είναι ξεθεωμένοι οι άνθρωποι που δεν έχουν κοιμηθεί? Δεν σας άκουσα. Πώς θα αντέξετε αφού δεν έχετε κοιμηθεί? Είμαστε ξεθεωμένοι, αλλά ήταν αναμενόμενο αυτό. Το περιμέναμε. Καρναβάλι είναι 3 μέρες χωρίς ύπνο. Πολλή κούραση, πολλή διασκέδαση. Αυτά. Από κάτω από τη στολή υπάρχει κάπου κρυμμένη μαυροδάφνη? Όχι. Εδώ δεν υπάρχει τίποτα. Όπως βλέπετε. Μαυροδάφνες μετά το μεσημέρι. Μετά, όχι τώρα. Πάντως εγώ, καθώς ερχόμουν προς εδώ, είδα πολλά μπουκαλάκια στον δρόμο. Εντάξει, ήταν γι' αυτό αναμενόμενο, πιστεύω. Δηλαδή δεν γίνεται και διαφορετικά. Είναι το έθιμο έτσι, είναι παράδοση. Για να ακούσουμε και άλλους φίλους εκεί, Αθανασία. Για πες μας, ναι, να βάλουμε μόνο επιστροφούλα να ακούνε. Σας μιλάνε από το στούντιο. Για πες μου εσύ, τι σημαίνει για σένα πατρινό καρναβάλι? Είσαι 35 χρονών, μου είπες, και έρχεσαι κάθε χρόνο εδώ. Κάθε χρόνο ανελιπώς. Τι σημαίνει για σας? Είναι κέφι, ζωντάνια, χαρά. Είναι κάτι το μοναδικό. Νομίζω ότι είναι μέσα στο DNA του πατρινού. Μάλιστα. Και μέχρι η Αθανασία να καταφέρει να βάλει το ακουστικό, γιατί γίνονται αυτά, Αθανασία, τα έχουμε ζήσει και εμείς πολλές φορές στις ζωντανές συνδέσεις. Αν μπορεί να βοηθήσει. Το λύσαμε και αυτό το πρόβλημα. Μπράβο, Αθανασία. Έτσι είναι. Οπότε τα παιδιά έρχονται κάθε χρόνο, τουλάχιστον η κυρία δίπλα που μόλις μας μίλησε, έρχεται κάθε χρόνο τα τελευταία χρόνια. Αθανασία, είναι εύκολο και σε κάποιον από τους μικρούς μας φίλους που είναι εκεί. Βεβαίως. Για να μας πείτε κι εσείς. Όπα, θες να ακούσεις το στούντιο, τι θα σε ρωτήσουν? Καλημέρα. Πες μας το όνομά σου πρώτα απ' όλα. Θα μας πεις το όνομά σου και θα κοιτάξεις την κάμερα. Κοίταξε την κάμερα. Με λένε Στέφανο Κεφαλόπουλο. Γεια σου, Στέφανε. Συμμετέχεις πρώτη φορά στο καρναβάλι? Όχι, συμμετέχω και άλλες χρονιές. Τι σημαίνει για σένα το να συμμετέχεις, το να βρίσκεσαι, το να παρελάβεις από τους δρόμους της Πάτρας, το να μεταδίδεις τη χαρά και τη διασκέδαση σε όλους? Όπως μου είπατε, διασκεδάζουμε πάντα στο πατρινό καρναβάλι, όπως και αυτές τις δύσκολες μέρες που δεν μπορούμε που υποφέρουμε, αλλά το πατρινό καρναβάλι μας μένει πάντα πιστό στην καρδιά και δεν μπορεί να μας το στερήσει κανένας. Μάλιστα, δεν μπορεί να το στερήσει κανένας. Κόντρα στον γκρίζο λοιπόν των καιρών, στην απαισιοδοξία, εμείς δίνουμε ενέσεις και τόνωσης και αισιοδοξίας από εδώ, από την Πάτρα. Αθανασία μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ από την Αθήνα. Και εσένα και τους προσκεκλημένους σου, καλή διασκέδαση να έχετε σήμερα.
Χρόνια πολλά για αύριο, να είσαστε καλά. Να προσκαλέσουμε όλους όσοι θέλουν να έρθουν ακόμα, μπορούν. Η Πάτρα είναι εδώ, τους περιμένει, έτσι. Μάλιστα. Καλημέρα μας από την Αθήνα. Ευχαριστούμε, Αθανασία. Πάμε στον νικητή μας. Πάμε στον νικητή. Λοιπόν, ολοκληρώθηκε ο διαγωνισμός για το ταξίδι μας. Μην στέλνετε άλλα SMS. Έχουμε τον νικητή.